Εύκολες DIY ιδέες τέχνης τοίχου. Η μετατροπή των κενών τοίχων σε πραγματικούς καμβάδες γεμάτους προσωπικότητα και μεράκι δεν χρειάζεται να είναι μια ηρακλεϊκή αποστολή που προορίζεται για τους καλλιτεχνικά ικανούς. Εδώ παρουσιάζουμε μια συλλογή από απλές ιδέες για την τέχνη των τοίχων DIY, προσκαλώντας ακόμα και τους μιμημένους να συμμετάσχουν στη χαρά της δημιουργίας. Ξεκινήστε με την απλούστερη προσπάθεια, την τέχνη εγχόρδων. Αυτή η μέθοδος περιλαμβάνει τη στρατηγική τοποθέτηση καρφίτσες ή καρφιά σε ένα προκαθορισμένο σχέδιο στον τοίχο σας ή σε ένα ξύλινο πάνελ, στη συνέχεια ύφανση κορδονιού ή νήματος μεταξύ αυτών για να δημιουργήσετε περίπλοκα σχέδια ή απεικονίσεις. Η πολυπλοκότητα του σχεδίου σας μπορεί να ποικίλει, εξαρτώμενη αποκλειστικά από τη φιλοδοξία και την υπομονή σας. Μια άλλη λεωφόρος που αξίζει να εξερευνήσετε είναι η χρήση του washi tape, μιας ιαπωνικής διακοσμητικής κολλητικής ταινίας, για την κατασκευή γεωμετρικών σχεδίων ή ιδιότροπων περιγραμμάτων απευθείας στον τοίχο σας. Η μονιμότητα και η ευκολία εφαρμογής του το καθιστούν ιδανικό μέσο για όσους αποστρέφονται τη δέσμευση σε προσωρινές κατοικίες. Για όσους λατρεύονται από τη ρουστικ γοητεία του vintage αντικειμένου τέχνης, σκεφτείτε την επιδίωξη του ντεϊκουπός χρησιμοποιώντας σελίδες από παλιά βιβλία, εφημερίδες ή ακόμα και προσωπικές φωτογραφίες. Η προσκόλληση τους σε έναν καμβάι απευθείας στον τοίχο και στη συνέχεια η εφαρμογή στεγανοποιητικού μπορεί να αποδώσει εξαιρετικά εξατομικευμένα και υποβλητικά κομμάτια. Η ενσωμάτωση υφάσματος στο ρεπερτόριό σας στον τοίχο αποκαλύπτει νέες υφές και βάθη. Χρησιμοποιήστε έναν καμβάι ή ένα απλό πλαίσιο ως βάση και στερεώστε το ύφασμα χρησιμοποιώντας συνδετήρες ή κόλλα. Αυτή η τεχνική μπορεί να επαναχρησιμοποιήσει αγαπημένα ρούχα ή υπολείμματα υφασμάτων σε τέχνη, συνδυάζοντας τη χρησιμότητα με την αισθητική απόλαυση. Τέλος, μην υποτιμάτε τη μεταμορφωτική δύναμη ενός σχολαστικά επιμελημένου τοίχου γκαλερί. Ο συνδυασμός εκτυπώσεων, είτε είναι επαγγελματικά κατασκευασμένες, είτε προσωπικής σημασίας, μαζί με τρισδιάστατα αντικείμενα και τυπογραφία, μπορεί να δημιουργήσει μια βαθιά συναρπαστική οπτική αφήγηση στο χώρο σας. Εν ολίγης, η εισβολή στην τέχνη τοίχων DIY περιορίζεται μόνο από τα όρια της φαντασίας κάποιου. Οι προαναφερθήσεις προσπάθειες προσφέρουν μια απλή ματιά στις απεριόριστες δυνατότητες που περιμένουν όσους θέλουν να εξερευνήσουν την τέχνη που κρύβεται μέσα τους και την ομορφιά της δημιουργίας προσβάσιμη σε όλους.